What is the American dream? Have you ever sat down and thought about it? Have you ever actually Googled it? I have. My Google search has come up with this: American dream. Noun: the traditional social ideas of the U.S., such as equality, democracy, and material prosperity. Many immigrants every year come to the United States for these reasons and many more. To some, it may be the realm of possibilities of getting settled down, making money, having a family, and sharing the American dream with the citizens of the United States of America as equals. It even says so in the Declaration of Independence, which proclaims that all men are created equal. It is a dream deeply rooted in the American dream. I have a dream that one day. A first-hand example of an immigrant coming over to America from another country would be my grandmother, a Greek immigrant coming from Peloponnesos, Greece. A woman who may be very small, but has a loud voice which possesses an attitude with sass. Ποιος είσαι? Hi, είμαι Καλλιόπη-Κρητικός, από την Ελλάδα, από την Πελοπόννησο της Ελλάδος. Τι ήταν το αμερικανό σου το όνειρο, γιατί ήρθες στην Αμερική? Ήρθα, Ζήνα μου, γιατί το όνειρό μου είναι γιατί δεν είχαμε τίποτα στο σπίτι μας, δεν είχαμε τίποτα να φάμε, δεν είχαμε ψωμί, δεν είχαμε φαΐ, δεν είχαμε τίποτα. Και ένα σπίτι όλο τρύπες, κρυώναμε, δεν είχαμε παπούτσα να περπατήσουμε, δεν είχαμε τίποτα. Και λέγαμε, το όνειρό μας ήτανε και όλη την ώρα λέγαμε, αχ Παναγίτσα μου, να μπορούσαμε να πάμε κι εμείς στην Αμερική, γιατί ακούγαμε η Αμερική και η Αμερική είναι έτσι, η Αμερική έχει φαΐ, η Αμερική έχει δουλειές, και λέγαμε, Παναγία μας, πάμε κι εμείς στην Αμερική. Και έδωσε η Παναγίτσα και ο Θεός και μας έφερε στην Αμερική. Λοιπόν, και από εκεί ήρθαμε στην Αμερική, πήγαμε στο Τσικάγο, κάτσαμε λίγο καιρό, από εκεί πήγαμε στην Καλιφόρνια. Καθίσαμε και εκεί, πάλι λίγο, δεν θέλανε τα παιδιά να καθίσουνε. Και είπαν τα παιδιά, θέλουμε να φύγουμε να πάμε στο Φιλαδέλφια, καλύτερα να πάμε στο Φιλαδέλφια, έχουμε φίλους, έχουμε πράγματα εκεί πέρα, θέλουμε να φύγουμε να πάμε στο Φιλαδέλφια. Και από εκεί ήρθαμε εδώ στο Φιλαδέλφια το 1973. Το 1973 ήρθαμε εδώ, δουλέψαμε, κάναμε καλά λεφτά, κάναμε πολύ καλά λεφτά. Είχα το κοριτσάκι μου, το σπούδαξα, το έκανα γιατρό, το έκανα οδοντίατρο. Λοιπόν, και έκανε τα παιδάκια της και είμαι happy τώρα με τα παιδιά μου, με τα εγγόνια μου. Αυτό είναι, ότι το όνειρό μου εκπληρώθηκε. Ναι. Μου είπες που το όνειρό σου εξπληρώθηκε. Πώς, πες το μου. Ζήνα, άκου να δεις. Εκπληρώθηκε το όνειρό μου γιατί εκείνο ήταν το αυτό για να έρθω στην Αμερική. Να δω λεφτά. Δεν είχαμε λεφτά, το καταλαβαίνεις, δεν είχαμε λεφτά. Δεν είχα ήδη λεφτά στην Ελλάδα πουθενά. Δεν είχαμε λεφτά, δεν είχαμε να πάμε να ψωνίσουμε, να πάρουμε ένα φουστάνι, να πάρουμε παπούτσα, να πάμε κι εμείς κάπου σε μαγαζί. Ούτε μαγαζί υπήρχε στην Ελλάδα, ούτε τίποτα εκεί που ήμασταν εμείς σε ένα παλιοχώρι. Ήμασταν πολύ έρημο χωριό, δεν ήταν καλό. Λοιπόν, δεν είχε τίποτα. Τρώγαμε vegetable όλη την ώρα έξω από τα χωράφια. Δεν είχαμε τίποτα, ψωμί δεν είχαμε. Κρέας δεν είχαμε. Δεν είχαμε, όχι, δεν είχαμε κρέας ποτέ. Άμα είχαμε καμιά κότα στο σπίτι μας, τη σφάζαμε και τρώγαμε μια κότα. Είτε τίποτα άλλο. Τίποτα, δεν είχαμε. Και γι' αυτό εκπληρώθηκε το όνειρό μου. Γιατί εκείνο ήταν να έρθω στην Αμερική, να κάνω λεφτά, να φτιάξω το παιδί μου, να φτιάξω όλα μου, να δω λεφτά στα χέρια μου. Και τι άλλο, είμαι 85 χρονών άνθρωπος. Είναι να μην εκπληρώθηκε το όνειρό μου. Αν ήμουν στην Ελλάδα τώρα, όχι τώρα, από χρόνια θα είχα πεθάνει.
Γιατί ήρθες εδώ και δεν πήγες στην Αφρικά και δεν έκατσες στην Ελλάδα, γιατί? Ζήνα, σου είπα στην Ελλάδα γιατί δεν έκατσα, γιατί είχαμε φτώχεια. Να πήγαινα στην Αφρική, τι να έκανα? Εκεί ήταν πιο φτωχό ακόμα. Πιο φτωχό ακόμα. Τι να έκανα εγώ, αφού λέγανε όλοι την Αμερική. Και η Αμερική είναι το καλύτερο κράτος στον κόσμο. Το καλύτερο, δηλαδή το καλύτερο. Ναι, όλος ο κόσμος φωνάζει για την Αμερική. Και εσύ μου λες τώρα να πήγαινα στην Αφρική. Τι είναι αυτό που αρέσει πιο πολύ από την Αμερική? Τι είναι το favorite σου? Το favorite μου είναι τα παιδιά μου. Το favorite μου είναι τα παιδιά μου, τίποτα άλλο. Όχι το φαΐ, όχι τίποτα. Δηλαδή όλα είναι, αλλά τα παιδιά μου πιο πολύ. Γιατί τα αγαπάω και μ' αγαπάνε. Γιατί είμαι κι εγώ καλή. The American Dream plays a significant role in the book The Great Gatsby by F. Scott Fitzgerald. They live their lives trying to become as rich as possible, partying and having a good time. And if we relate that to now, the media has portrayed the American life like this. Also, in The Great Gatsby, Gatsby is full of hope, hoping to win over the woman who he has pathetically yearned over for 5 years, Daisy. The American Dream, as shown in The Great Gatsby, and today, is a continuing set of morals reflecting the ideas of an era. Something for the lady? Sends over a selection at the beginning of each season. America's media in society has many mixed messages of the American Dream. The ones that relate to our project would be settling down and having a family, eventually. Media examples of these examples would be Whatever happened to predictability? The milkman, the paperboy, evening TV. Αφού δεν θα είχα τίποτα, ούτε να φάω, ούτε να... Το σπίτι μας ήταν τρύπες, ήταν όλη την ώρα...